Καλησπέρα ξανά. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Μητσικόλα Σοφία. Και Θωμαπούλου Χριστίνα. Είμαστε από το Δημόκριτο, από το Εργαστήριο Ολοκληρωμένων Συστημάτων Ινστιτούτο Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρωτοβουλία και για τη διημερίδα στην οργάνωση και για την πρόσκληση εδώ πέρα. Θα σας παρουσιάσουμε το μύτο στο λαβύρινθο, από την έρευνα στο παιχνίδι, από το παιχνίδι στην αφήγηση και στη γνώση, μέσω δύο project, δύο case studies. Το iGuide Gnosos είναι ένας διαδραστικός ψηφιακός οδηγός σχετικός με την Gnoso, το οποίο συμπεριλαμβάνει μέσα κάποια mini games, Gnoso, Frazzle, Minon, Exquisite Corps και Postcards from the Past, και το Ταξίδι της Αριάδνης, που είναι το πιο πρόσφατο έργο, το οποίο παρουσιάστηκε στις αρχές του μήνα, που είναι μια οπτικοακουστική παραγωγή, projection mapping, εμπνευσμένη από την Gnoso. Θέλουμε να ξεκινήσουμε εισάγοντας δύο ορισμούς, το digital native και το digital immigrant. Ο Mark Prensky, στο άρθρο του On the Horizon το 2001, εισήγαγε τον ορισμό του digital native, που είναι η γενιά η οποία αντιλαμβάνεται λίγο καλύτερα την ψηφιακή γλώσσα από τους digital immigrants, που είναι η γενιά που έχει μία δυσκολία στην ευχέρεια χρήσης της γλώσσας. Ως ψηφιακή γλώσσα όρισε τη γλώσσα των ηλεκτρονικών υπολογιστών, του ίντερνετ και των video games. Και παρατηρούμε ότι όλο και περισσότερες γενιές αποκτούμε μεγαλύτερη ευχέρεια σε αυτή τη γλώσσα, λόγω της αμεσότητας του user interface. Για παράδειγμα, εδώ μπορούμε να δούμε ότι ξέρουμε όλοι πού να εισάγουμε το username και τον κωδικό πρόσβασης για να μπούμε στη σελίδα του Facebook, παρότι η γλώσσα και η επεξήγηση είναι άγνωστη. Και έτσι φτάνουμε στο πρώτο case study, ένα από τα δύο project που θα σας παρουσιάσουμε, το iGuide Gnosos, που έχει αναπτυχθεί στο Εργαστήριο Ολοκληρωμένων Συστημάτων του ΕΚΕΦΕ Δημόκρητου. Το iGuide Gnosos ξεκίνησε το 2013 και κράτησε περίπου 4 χρόνια στην υλοποίηση στη σημερινή μορφή που βρίσκεται. Ξεκίνησε ουσιαστικά από το ερώτημα του πώς μπορούμε να μεταφράσουμε στοιχεία ξενάγησης και εργαλεία ξενάγησης σε μία ψηφιακή γλώσσα. Πολύ χρήσιμος ορισμός για μας σε διάφορες φάσεις ήταν για την αρχαιολογία. Ήταν ότι η αρχαιολογία είναι η επιστήμη του να βρίσκεις αντικείμενα και να λες ιστορίες για αυτές, για αυτά. Τώρα, γιατί Gnosos, έχει διάφορες απαντήσεις. Η μία βρίσκεται στο ότι υπάρχουν πολλά ευρήματα που έχουν βρεθεί με μεγάλο ενδιαφέρον, που προσφέρονται για ψηφιοποίηση, αλλά και επόμενα βήματα project που θα σας παρουσιάσουμε. Από την εποχή του Μήνωα Καλοκαιρινού, από την ανασκαφή και την ανασύσταση του Arthur Evans. Επίσης, ότι η Gnosos είναι ο δεύτερος αρχαιολογικός χώρος επισκεψιμότητα στην Ελλάδα, μετά την Ακρόπολη, και αυτό δίνει ένα επιπλέον, μια όθηση να βγει προς τα έξω υλικό που δεν γνωρίζουμε πολύ από εμάς ως ευρύ κοινό. Και το τρίτο, ότι παρόλο που δεν φαίνεται άμεσα από τον ίδιο το χώρο κάποιες φορές, η ίδια η αρχαιολογία ως μοντέρνα επιστήμη έκανε πολύ σημαντικά βρεφικά βήματα στην Gnoso, μέσα από τη δουλειά που έκανε εκεί ο Evans και η ομάδα του. Οπότε αυτό δηλαδή συνδυάζει μία ιστορία αρχαία με μία μοντέρνα και σύγχρονη επίσης ιστορία. Λοιπόν, το iGuide συμπεριλαμβάνει αναπαραστάσεις της ανασύστασης της Gnosos και περαιτέρω ερμηνείες, αφηγήσεις στα ελληνικά και στα ελληνικά, κείμενα και info points, mini animation και διαδραστικά σημεία στο χώρο όπου κανείς μπορεί να συγκρίνει, για παράδειγμα, διάφορες χρονικές στιγμές στο χώρο μέσα από φωτογραφίες και ζελατίνες. Εδώ είναι ένα στυλ από ένα animation που υπάρχει στον οδηγό. Και αν, για παράδειγμα, το iGuide ήταν η θεωρία, ας πούμε, το βιβλίο θεωρίας, τα mini games που έχουμε δημιουργήσει είναι τα ψηφιακά και αναλογικά παιχνίδια, είναι η πράξη, το πρακτικό κομμάτι. Το ένα παιχνίδι λέγεται Frazzle, από φρέσκο και puzzle, στα οποία έχουμε πάρει τις ηχογραφίες της Gnosos και παίζοντας ο χρήστης, ο παίκτης, ένα puzzle, κάνει μια προσομοίωση του πώς δουλεύει ένας αρχαιολόγος συμπληρώνοντας, ενώνοντας κομμάτια, αλλά βλέπει και στο τέλος του πάζλ πόσο λίγα κομμάτια όντως βρέθηκαν. Εδώ, ας πούμε, στις μπλακυρίες είναι μόνο τα κομμάτια αυτά που βλέπετε και τα πρόσωπα, ας πούμε, δεν έχουν βρεθεί ποτέ. Είναι κάτι που συμπληρώθηκε από τον Evans.
Το κνωσό είναι ένα παιχνίδι σε δύο επίπεδα, το οποίο ξεκινάει ως ένα παιχνίδι, ένα guessing game, όπου μαντεύει κανείς ποια κομμάτια είναι μινωικά και ποια δεν είναι. Μέσα από το παιχνίδι αυτό έχουμε βασιστεί σε έρευνα της Νικολέτας Μομιλιάνο και του Αλεξάνδρου Φαρνού, που μιλάνε για το πώς η κνωσός έχει επηρεαστεί ουσιαστικά από την Art Nouveau και την αισθητική της Art Nouveau, που ήταν το κυρίαρχο ρεύμα τέχνης της εποχής του Evans. Και βλέπουμε εδώ δύο κομμάτια, για παράδειγμα, και πρέπει να μαντέψει κανείς ποιο είναι μινωικό και ποιο δεν είναι. Στη συνέχεια, το παιχνίδι αυτό στο επόμενο του επίπεδο μετατρέπεται σε ένα παιχνίδι μνήμης, όπου πρέπει να μαντέψει κανείς, να θυμάται μάλλον κανείς, ποια κομμάτια είναι μινωικά και ποια δεν είναι. Και βλέπεις ουσιαστικά πόσο δύσκολο είναι τα όρια να διακρίνει κανείς ανάμεσα στα δύο. Το μηνό An Exquisite Corpse επανερμηνεύει το παιχνίδι των σουρεαλιστών. Μπορεί κάποιοι από εσάς να το έχετε παίξει, είτε ως παιδιά είτε ενήλικες. Όπου ζωγραφίζει κανείς στα μεσαία κομμάτια αυτά που βλέπετε, για παράδειγμα, και ανοίγοντας μία ζελατίνα, εμφανίζεται κάποια τοιχογραφία της κνωσού και βλέπεις μία νέα δημιουργία μέσα από τη φαντασία του καθενός και πώς ένας αρχαιολόγος, βρίσκοντας κομμάτια, πρέπει να χρησιμοποιήσει τη φαντασία για να καλύψει τα κενά που υπάρχουν. Και τέλος, το Postcards to the Past είναι ένα παιχνίδι δημιουργικής γραφής, όπου γράφουν άνθρωποι ιστορίες, είτε βιώματά τους, από αρχαιολογικούς χώρους, είτε την Κνωσό, είτε άλλους χώρους. Εδώ είναι κάποια link από trailer, teaser που έχουμε αναπτύξει και συνδέσμους, αν σας ενδιαφέρει να ψάξετε και άλλες πληροφορίες. Μέχρι στιγμής έχουν χρησιμοποιηθεί τα παιχνίδια αυτά και η εφαρμογή του iGuide σε εκπαιδευτικά ιδρύματα, σε ειδικά εργαστήρια όπως τα αρχαιολογικά γυμνάσματα που έχουν γίνει προς το παρόν στους αρχαιολογικούς διαλόγους στην Αθήνα και στη Μυτιλίνη το 2015 και το 2016. Και στόχος από εδώ και πέρα είναι επίσης να γίνουν εφαρμογές σε μουσεία, στον αρχαιολογικό χώρο, αλλά και σε άλλους χώρους ενδιαφέροντος. Φτάνοντας στο τέλος του project του iGuide, πολλές προκλήσεις συνεχίζαν και υπήρχαν. Και προκλήσεις που αντιμετωπίσαμε από την αρχή μέχρι το τέλος, ειδικά όσο αφορά τις αναπαραστάσεις αρχαιολογικών χώρων. Όπως βλέπετε εδώ είναι μία εικόνα στα αριστερά της Κνωσού σήμερα και στα δεξιά είναι μία εικόνα από το iGuide που έχει γίνει τρισδιάστατο μοντέλο. Και η πρώτη δυσκολία ουσιαστικά έχει να κάνει με τη βεβαιότητα της εικόνας και πώς μία εικόνα πάντα υπόσχεται πράγματα, φέρνει ένα βάρος, φέρνει μία υπόσχεση. Και εννοείται όταν είναι και ρεαλιστική, μπερδεύεται πολλές φορές με το αν είναι πραγματική ή όχι αυτή η επεικόνηση που βλέπουμε. Και σε αντίθεση με αυτό, η αρχαιολογία είναι μια επιστήμη της αβεβαιότητας, της ερμηνείας, όπου συνέχεια επαναπροσδιορίζεται το τι, επαναπροσδιορίζονται θεωρίες, γίνονται λάθη, επανερμηνεύεται το παρελθόν συνεχώς. Και κυρίως δεν συμφωνούν κιόλας μεταξύ τους ερευνητές, οπότε έχει μια σημασία αυτό να οπτικοποιηθεί για το γενικό κοινό, γιατί ενώ βλέπουμε εικόνες συνέχεια σε σχέση με την αρχαιολογία, πολύ δύσκολα ένας μπορεί να καταλάβει την ιστορία από πίσω που δημιουργεί αυτή την κατασκευή. Και το δεύτερο ερώτημα έχει να κάνει με την τοποθέτηση του χώρου στον χρόνο, δηλαδή αν θα κάνεις μια αναπαράσταση, για παράδειγμα, τι θέση θα έχει, θα είναι σαν να είναι καινούριος ο χώρος πριν 4.000 χρόνια, θα είναι σαν το όπως είναι στο σήμερα, θα είναι μια εικόνα φτιαγμένη από το μέλλον, τη φαντασία. Αυτές οι ερωτήσεις ήταν που μας οδήγησαν κιόλας στο ταξίδι της Αριάδνης. Το ταξίδι της Αριάδνης είναι μια οπτικοακουστική προβολή, εμπνευσμένη από τον κόσμο της Κνωσού, η οποία εφαρμόζεται και λειτουργεί με την τεχνική του projection mapping. Το projection mapping είναι μία τεχνολογία με την οποία προτζέκτορες προβάλλουν βίντεο πάνω σε μία τρισδιάστατη προβολή, μελετημένης θέσης, απόστασης. Για παράδειγμα, αυτό είναι η δική μας μελέτη του χώρου. Βλέπετε τους δύο προτζέκτορες που προβάλλουν με δέσμες φωτός πάνω σε ένα τρισδιάστατο σκηνικό, δημιουργώντας οφθαλμαπάτες βάθους. Η μεθοδολογία η οποία ακολουθήθηκε βασίστηκε πάνω στο iGuide, υπήρχε βιβλιογραφική έρευνα και επιτόπια και πειραματικές προσεγγίσεις σε εικαστικών, αρχιτεκτονικών και κινηματογραφικών μέσων.
Λοιπόν, το iGuide ξεκίνησε το 2013 και ουσιαστικά αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ στο να γίνει το ταξίδι της Αριάδνης από το Σεπτέμβριο του 2017 μέχρι το Μάιο, πριν λίγες μέρες μόλις. Οπότε, από τη μία, μπορεί να πει κανείς το ταξίδι της Αριάδνης ξεκίνησε πριν ένα χρόνο περίπου, αλλά στην πραγματικότητα ξεκίνησε πριν 6 χρόνια περίπου με το iGuide. Βασιστήκαμε στην βιβλιογραφία που ήδη είχαμε χρησιμοποιήσει, όπως το βιβλίο του Alexander Farnoux, Unearthing a Legend, αλλά και βιβλία όπως του Αντώνη Ζώη, το Εκστατικό Όραμα, το οποίο αποκαλύπτει μαζί με πολλά άλλα βιβλία την υποκειμενικότητα ουσιαστικά του αρχαιολόγου, στη συγκεκριμένη περίπτωση του Arthur Evans, και το πώς η αρχαιολογία ουσιαστικά είναι μια επιστήμη της ερμηνείας και του οράματος, που πρέπει να φανταστεί κανείς σε μεγάλο βαθμό τι δεν βλέπει. Στη συνέχεια, η επιτόπια έρευνα ήταν πάρα πολύ βοηθητική και επίσκεψη στην Γνωσό, στο Μουσείο του Ηρακλείου. Η προσέγγιση μας ήταν εικαστική. Θέλαμε να δημιουργήσουμε μια αισθητική εμπειρία και όχι μια απλή πληροφόρηση και ενημέρωση, το οποίο προσπαθήσαμε να το προσεγγίσουμε με μια τομή μυθοπλασίας, με την ιστορία, και να δημιουργήσουμε ένα βίωμα στο θεατή και να το κινητοποιήσουμε για περαιτέρω ενδιαφέρον και αναζήτηση των πληροφοριών που ήταν αποτέλεσμα της έρευνας του iGuide. Οι προσεγγίσεις οι αρχιτεκτονικές είχαν να κάνουν κυρίως με τη μελέτη του τρισδιάστατου σκηνικού και την κατασκευή για αρχή σε μικρότερη κλίμακα με μια μακέτα. Κατασκευάσαμε η τοποθέτηση και πάνω στην οποία έγιναν τεστ και δοκιμασίες μέχρι την τελική. Ταυτόχρονα, η αναζήτηση του κατάλληλου χώρου ήταν πάρα πολύ σημαντική λόγω προϋποθέσεων συσκότησης, χωμόνωσης, διαστάσεων χώρου. Ήταν. Και μετά, φτάνοντας στα στάδια της παραγωγής, μεθοδολογίες από τον κινηματογράφο ήταν πολύ βοηθητικές και σημαντικές για μας, χρησιμοποιώντας την έρευνα και το παιχνίδι, να φτάσουμε στην αφήγηση, δηλαδή. Ξεκινήσαμε με την έρευνα, με pre-production, με αναζήτηση από αναφορές από λογοτεχνία, από τη μυθολογία, την ποίηση, και απεικονίσεις από την τέχνη, το σινεμά, το χορό, τα βιντεοπαιχνίδια και τα κόμικ. Κάποιες από τις εικόνες που μας ενέπνευσαν, σας δείχνουμε εδώ, concept art και reference. Πρέπει να γράψουμε μια ιστορία, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα. Εξερευνώντας τα στερεότυπα και τις μυθολογίες, επίσης. Storyboarding, από όλη την ομάδα παραγωγής, βλέπουμε εδώ. Character design, ποιοι είναι οι χαρακτήρες της ιστορίας αυτής, η Αριάδνη και ο Μύτος. Πάλι διάφορα στάδια, πέρασαν διάφορες μορφές, να φτάσουμε στην τελική μας ηρωίδα. Και μετά η σκηνοθεσία του animation που προέκυψε. Και κλείνοντας με κάποιες εικόνες από την παραγωγή και κάποια stills από το ταξίδι της Αριάδης. Από τη μακέτα στην τελική κατασκευή, στην τρισδιάστατη οθόνη δηλαδή που χρησιμοποιήσαμε, και βλέπετε εδώ και την τελική κλίμακα. Έγινε πρωτότυπη μουσική σύνθεση και sound design. Εδώ είναι η τελική αφίσα μας και περιγραφή. Και κάποιες εικόνες από τις προβολές που γίνανε στο Ερευνητικό Κέντρο Δημόκρητο, 2 και 3 Μαΐου, με επισκέψεις σχολείων, αλλά και με ενήλικο κοινό, η ομάδα παραγωγής και βιβλιογραφία. Συντελεστές. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ.